Περάσαμε μια εβδομάδα στην πόλη Λουίς Κοχέια. Ήταν μια μικρή πόλη που δεν μας άρεσε, αλλά πήρα κάποιες πληροφορίες σχετικά με τα έξοδα των ανθρώπων εκεί, γιατί προφανώς είναι αρκετά χαμηλά. Είναι μια πόλη που δεν είναι και τόσο τουριστική και μας είπαν τα εξής. Ενοίκιο σπιτιού με 2-3 δωμάτια βγαίνει περίπου 64 με 80 ευρώ το μήνα. Υπόψη. Ρεύμα γύρω στα 13 ευρώ το μήνα. Προφανώς εξαρτάται και από την κατανάλωση, αλλά κάπου εκεί βγαίνει μια μέση κατανάλωση, ας πούμε. Ίντερνετ γύρω στα 14 ευρώ το μήνα και νερό 4 ευρώ το μήνα. Άρα βλέπουμε ότι η πόλη Λουίς Κοχέια, ναι, μεν προφανώς δεν μας άρεσε γιατί ήταν λίγο υποανάπτυκτη και παρατημένη κλπ. Αλλά βλέπουμε ότι οι ντόπιοι, οι οποίοι κατά κύριο λόγο βγάζουν βασικό μισθό από αυτά που μας είπανε, κατά μέσο όρο δηλαδή γύρω στα 250 ευρώ ας πούμε, μπορούν να τα βγάλουν πέρα σχετικά εύκολα με αυτόν τον βασικό μισθό, με 2 ανθρώπους να δουλεύουν. Βλέπουμε ότι τα έξοδα τους είναι αρκετά χαμηλά. Μια ακόμη πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Μας είπε ότι ο άνθρωπος πριν κάποια χρόνια έπαθε καρκίνο και δεν είχε κάποιο ιδιωτικό πλάνο υγείας, ήταν όλα με το δημόσιο εδώ της Βραζιλίας. Οπότε μας είπε τα έξοδα και πόσο βγαίνουν συνολικά. Χημειοθεραπεία 5 μέρες το μήνα επί 18 μήνες. Κάθε μέρα πλήρωνε 800 ευρώ για τη θεραπεία. Συνολικά αυτό βγαίνει 72.000 ευρώ. Ραδιοθεραπεία 5 φορές την εβδομάδα, 400 ευρώ τη φορά επί 6 μήνες. Άρα 30 φορές συνολικά, 12.000 ευρώ για τη ραδιοθεραπεία. Τέλος, 10 χειρουργία. Συνολικό κόστος μόνο των χειρουργείων 495.000 ευρώ. Το σύνολο αυτών βγαίνει 580.000 ευρώ που δεν πλήρωσε τίποτα ο άνθρωπος, τον έκαναν καλά, θεραπεύτηκε όλα καλά, καρκίνος του πνεύμονα ήταν. Της κίστης πρώτα. Ναι, ξεκίνησε από την ουροδοχοκίστη και πέρασε στον πνεύμονα στη συνέχεια. Να πούμε επίσης ότι οι άνθρωποι που έχουν κάποιο πρόβλημα, τους δίνει το κράτος μια βοήθεια οικονομική μηνιαίως, το λεγόμενο Auxílio de Doença, υποστήριξη για ασθένεια, που είναι 240 ευρώ το μήνα. Και έπαιρνε έτσι αυτά τα χρήματα κατά τη διάρκεια της θεραπείας και μπόρεσε να ορθοποδήσει, να τα βγάλει πέρα, προφανώς και με τη στήριξη της οικογένειάς του, αλλά πραγματικά μπράβο στο κράτος της Βραζιλίας και το σύστημα υγείας. Όλα αυτά έγιναν το 2009. Η θεραπεία κράτησε αρκετά χρόνια και τον είδαμε πάρα πολύ καλά, με θετική διάθεση. Λέει, βέβαια, έχω αλλάξει τη διατροφή μου και τον τρόπο ζωής μου. Κομμένα τα αναψυκτικά, κομμένες οι κονσέρβες που έτρωγε πάρα πολλές. Αλλά ρωτήσαμε και μερικά ακόμα πράγματα. Μας λέει, δηλαδή, τι τον ρωτήσαμε. Τον ρωτήσαμε με τι ασχολούνται οι άνθρωποι της περιοχής. Δηλαδή, ποιο είναι το βασικό επάγγελμα, ο τουρισμός. Και λέει το ψάρεμα κυρίως και ο τουρισμός. Αλλά υπάρχουν και μερικοί μήνες όπου δεν επιτρέπεται το ψάρεμα, κυρίως των καβουριών. Και αυτούς τους μήνες η κυβέρνηση προσφέρει στους ανθρώπους ένα επίδομα που λέγεται Auxílio Pesca. Ναι, κάπως έτσι. Επίδομα δηλαδή ψαρέματος. Πόσο είναι αυτό? Ναι, συγκεκριμένα τώρα το κοιτούσα για να το επαληθεύσω, γιατί είχα την εντύπωση ότι είναι λίγο παραπάνω. Αλλά τελικά για τους μήνες που δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να εργαστούν, τους δίνει εφάπαξη η κυβέρνηση ετησίως. Προφανώς κάνουν μια αίτηση ότι είναι ψαράδες και δεν μπορούν να εργαστούν αυτούς τους μήνες. 500 ευρώ περίπου. Παρένθεση. Είπε ότι όλοι οι άνθρωποι του Λουίς Κοχέια λαμβάνουν αυτό το επίδομα, είτε είναι ψαράδες είτε δεν είναι. Ναι. Δηλαδή μας είπε ότι ουσιαστικά είτε είναι κάποιος ψαράς είτε όχι, κάπως θα καταφέρνει, με κάποια ματσακονιά ενδεχομένως, να γραφτεί ως ψαράς και να πει: κοιτάξτε, αυτούς τους μήνες δεν μπορώ εδώ να ψαρεύω, οπότε παίρνω το επίδομα. Και ποιο είναι αυτό το επίδομα που τους δίνουν? Βγαίνει περίπου 500 ευρώ. Είναι το λεγόμενο Auxílio Pesca, η βοήθεια του ψαρέματος. Να πούμε βέβαια ότι όταν το ρωτήσαμε σχετικά με το βασικό επάγγελμα της περιοχής, μας έκανε και μια πλακίτσα και λέει: είναι τα επιδόματα το βασικό επάγγελμα της περιοχής. Γιατί στην πραγματικότητα πολλοί άνθρωποι παίρνουν και ένα άλλο επίδομα, πολύ γνωστό, που είναι το Bolsa Família, που είναι μια βοήθεια, την είχε αρχίσει ο πρόεδρος Λούλα τότε, πολύ παλιά, που ήταν προηγουμένως πρόεδρος πριν γίνουν όλα αυτά τα, τέλος πάντων, τα πολιτικά σκηνικά που έχουν γίνει και προηγουμένως, είχε καταλήξει και στη φυλακή. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ο τωρινός πρόεδρος, όταν ήταν πρόεδρος πολύ παλιότερα, είχε εισαγάγει αυτό το επίδομα, το οποίο είναι το Bolsa Família, που είναι για ανθρώπους με οικογένειες. Και έτσι αυτοί οι άνθρωποι παίρνουν κατά μέσο όρο περίπου 120 ευρώ το μήνα, συν κάποια προσάυξηση, ας πούμε, ανάλογα με τον αριθμό των παιδιών. Δηλαδή για κάθε παιδί επιπρόσθετο κάτω των 6 ετών υπάρχει μια προσάυξηση 27 ευρώ το μήνα. Και υπάρχουν και άλλα ποσά σε περίπτωση που είναι κάποια έγκυος και σε άλλες τέλος πάντων περιπτώσεις μπορεί να πάρουν λίγο παραπάνω. Αλλά κατά μέσο όρο βλέπουμε ότι οι άνθρωποι παίρνουν 120 ευρώ το μήνα επίδομα. Στη συνέχεια παίρνουν ένα επίδομα ετησίως που είναι 500 ευρώ και
έτσι κάπως ας πούμε τα φέρνουν βόλτα μαζί με μια άλλη δουλειά που κάνουν. Κάποιοι δουλεύουν και παράνομα, ας πούμε, σερβιτόροι, παράνομα δηλαδή, όχι στα χαρτιά αν θέλετε, για να μην εμφανιστεί, για να μπορέσουν να παίρνουν το επίδομα, γιατί εμφανίζονται ως ψαράδες. Σε κάθε περίπτωση οι άνθρωποι κάπως έτσι τα καταφέρνουν, γιατί είναι μια πολιτεία υποβαθμισμένη οικονομικά, αποτελεί ας πούμε περιφέρεια αν θέλετε για τα δεδομένα της Βραζιλίας. Και αυτό είναι ένα κλασικό φαινόμενο δυστυχώς εδώ στην Βραζιλία, που έχει 26 πολιτείες και άλλη μία ας πούμε, που είναι Distrito Federal, το λένε, την Βραζίλια, που δεν θεωρείται πολιτεία επισήμως. Βλέπουμε ότι κατά κύριο λόγο οι πολιτείες με περισσότερα χρήματα είναι το Σαν Πάολο, η Βραζίλια, το Ρίο ντε Τζανέιρο και άντε ας πούμε η Σάντα Καταρίνα, Φλωρίπα, και έτσι φεύγουν πολλοί άνθρωποι. Ναι, φεύγουν όμως πολλοί άνθρωποι από τη βορειοανατολική Βραζιλία. Έχουμε και συνοδεία εδώ πάνω, χοροδία του σκύλου. Φτάνουμε και στη παραλία σε λίγο, οπότε κάποτε θα το κλείσουμε. Αλλά ουσιαστικά έλεγα ότι στη Βραζιλία πολλοί άνθρωποι πάσχουν, ας πούμε, οικονομικά είναι πιο δύσκολη η κατάσταση για αυτούς, γιατί βρίσκονται γεωγραφικά σε μέρη που είναι υποβαθμισμένα και έτσι πολλοί φεύγουν για να πάνε να εργαστούν εκεί. Πολλοί άνθρωποι από εδώ φεύγουν, ας πούμε, και πάνε στο Σαν Πάολο, όπου οι μισθοί είναι διπλάσιοι, τριπλάσιοι και παραπάνω, ενώ εδώ ζουν με βασικό μισθό και τα βγάζουν πέρα δύσκολα. Και εγώ άρχισα να αναρωτιέμαι, γιατί δεν βλέπουμε κανέναν πεινασμένο. Τον ρωτάω, γιατί δεν υπάρχουν άνθρωποι που όντως πεινάνε. Μπορεί να υπάρχει φτώχεια, αλλά εμείς βλέπουμε χαρά, δεν βλέπουμε κανέναν άνθρωπο να πεινάει, ούτε ζητιάνους στη συγκεκριμένη περιοχή ή ανθρώπους που ζουν στον δρόμο γενικότερα. Και λέει ότι υπάρχουν γεύματα με πάρα πολύ χαμηλή τιμή, τα οποία προσφέρει η κυβέρνηση, επιδοτεί μερικά εστιατόρια και έτσι οι πολίτες μπορούν να πάνε εκεί να πληρώσουν ένα πολύ μικρό αντίτιμο, δηλαδή ας πούμε της τάξης των 16 λεπτών του ευρώ για ένα γεύμα. Ένα ρεάλ. Ένα ρεάλ, 16 λεπτά του ευρώ, ας πούμε, περίπου, και έτσι οι άνθρωποι δεν πεινάνε. Κάτι που το είχαμε συναντήσει και στο Μανάους. Δωρεάν μας είχαν πει εκεί ότι σερβίρουν γεύματα. Τώρα το συναντήσαμε εδώ στο Πιαουί και σε δύο πόλεις. Εμείς φάγαμε στην Παχερίνιας βασικά με 16 λεπτά του ευρώ. Πήγαμε σε ένα εστιατόριο επιδοτούμενο από την κυβέρνηση. Σαν λέσχη, ας πούμε, σαν πώς να το πούμε, σαν συσίτιο, αλλά δεν είναι συσίτιο. Είναι ένα πρόγραμμα της κυβέρνησης όπου πηγαίνει σε πολιτείες, δημιουργεί έναν χώρο, μελετά, ας πούμε, φτιάχνει ολόκληρο πλάνο σχετικά με το συγκεκριμένο έργο. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μάγειρας επιβλέπει τη διαδικασία, ο λεγόμενος νουτρισιονίστα, για να εξασφαλίσει διατροφολόγος, για να εξασφαλίσει ότι είναι καλά όλα, ας πούμε, προσεγμένα τα φαγητά, να υπάρχει κάθε μέρα διαφορετικό φαγητό και λοιπά. Οπότε βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο το κράτος της Βραζιλίας και έχει φροντίσει, έχει εξασφαλίσει όσον αφορά συγκεκριμένα ζητήματα να μην ξεφύγει η κατάσταση, και γι' αυτό βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ουσιαστικά εξαθλίωση που πολλοί άνθρωποι νομίζουν οι Βραζιλίοι άνθρωποι πεινάνε και στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Απλώς η οικονομία είναι πιο χαμηλή, τουλάχιστον όσον αφορά το μέσο άνθρωπο, αλλά στην πράξη υπάρχουν αμέτρητοι εκατομμυριούχοι και άνθρωποι που ζουν στον πλούτο λόγω της τεράστιας ανισότητας, και θα δούμε και πολύ χλειδί σε πολλά μέρη όπως το Ρίο. Αλλά κάποτε θα το κλείσουμε μάλλον, γιατί φτάσαμε στην παραλία, οπότε θέλουμε να εξερευνήσουμε την ακτή τώρα και φυσάει κιόλας, φαντάζομαι και δεν ακόμα καλά. Ναι, αλλά έχει κόσμο που μπήκε. Ναι.